Γράφει. Λοιπόν. Θα πω τη δουλειά μου, χάσω. Θες να το πετάξεις έτσι ή απογέννεται από κάτω? Μπορεί να κάνεις και zoom. Α, το καλύτερα, μην το πετάξεις. Θα πάρω κοντά. Να. Κάτι που είναι έτοιμο στο μοτέρ πάλι. Ναι, Γιάννη, να το κατεβάσεις μήπως? Όχι. Ωραία. Την άλλη φορά μας έχει λίγο όλη βάση. Όχι, ναι, έβγαινε το μοτέρ γιατί είχα βάλει απλά η κάθε ανάποδα. Εντάξει, είχε πρώτα, δεν ήθελε, το σταμάτησα να σου πει γιατί... Φυσάει λίγο πως το κουνάει. Στις μακρινές, Γιάννη, δεν πολύ φαίνεται. Δεν πειράζει. Τέλειο.